Λοιπόν, έχουμε την κλήρωσή μας. Εδώ είναι οι συμμετοχές. Καλή επιτυχία σε όλους. Καλή επιτυχία σε όλους. Η ώρα είναι 5 ακριβώς. Ξεκινάμε για τον πρώτο μας τυχερό. Καλό ανακάτεμα, καλό ανακάτεμα. Με ένα χαρτάκι να κρύξουμε λίγο τον αριθμό του κινητού, ναι, και να δείξουμε το ωραία όνομα. Η πρώτη μας τυχερή για το iStick 30W είναι η Ιντζέ Χριστίνα. Πολύ ωραία. Ο δεύτερος τυχερός τώρα για τα 30 ml υγρό αναπλήρωσης, Χάμο Αναστασία. Ωραία. Να ευχαριστήσουμε πολύ και τον κύριο που μας βοήθησε για την κλήρωση. Να είστε καλά, παιδιά.